Γεια σας κορίτσια, τι κάνετε? Εύχομαι να είστε όλες καλά. Λοιπόν, όσο κορίτσια δεν με γνωρίζουν και έχουν έρθει τώρα στην παρέα μας, θα ήθελα να συστηθώ. Είμαι η Βάγια, ζω στα Ιωάννα και ασχολούμαι με την τεχνική του knit felting. Κάνω χειροποίητες δημιουργίες που έχουν ως βάση το οικολογικό μαλλί από προβατάκι. Ορίστε, είναι ίνες από μαλλί από προβατάκι. Δεν είναι πλεκτά. Είναι τρισδιάστατα τα έργα που φτιάχνω και με ειδικές βελόνες που είναι αυτές εδώ και το σφουγγαράκι κάνω, όπως σας είπα, όλες αυτές τις δημιουργίες που βλέπετε που κάνω κατά καιρό, που κάνω ανάρτηση. Τέλος πάντων αυτό. Τώρα, επειδή το βίντεο τελειώνει και δεν θα προλάβω να σας πω όλα αυτά, θα έχει και δεύτερο μέρος, θα δείτε και το δεύτερο γιατί κάνω αυτό εδώ το βίντεο.